Αφήσουμε για λίγο την κανονική ροή των ειδήσεων για να πάμε να δούμε ένα ξεχωριστό θέμα που γεμίζει με παράδοση και ιστορία. Στον θρυλικό και πολυτραγουδισμένο τόπο της Παπαλάμπρινας στο Ρωμήρι έγινε σε κλίμα συγγενής το αντάμωμα των Ρωμυραίων. Στο πραγματικά ξεχωριστό Παλιό Ρωμήρι, το χωριό που μνημονεύεται μέσα από την θρυλική Παπαλάμπρινα, το γνωστό δημοτικό τραγούδι, έγινε το αντάμωμα των απανταχού Ρωμυραίων. Η ιστορία του αρχίζει από το 1500. 1500 κατέβηκαν κάτοικοι από το διαβολόρεμα, από το αρκουδόρεμα της Αρκαδίας, εγκαταστάθηκαν εδώ πιο πίσω που βρισκόμαστε τώρα, κάθισαν 150 χρόνια. Από εκεί μετεφέρθησαν στο χωριό που το 1650 μετεφέρθησαν σε αυτή τη θέση που βρίσκεται πιο κάτω. Γιατί εδώ ήταν νερό και μπορούσαν να έχουν τα ζώα τους και να πιούν και οι ίδιοι. Μετά από το 1650 που εγκαταστάθηκαν εδώ, το χωριό άρχισε να ευημερεί. Έφτασε να φτάσει μέχρι τους 700 κατοίκους. Εδώ 40 χρόνια ήταν εφημέριος ο παπάς ο Λάμπρος. Ο παπάς ο Λάμπρος που χάριν αυτού, δηλαδή και το επεισόδιο που έγινε στο σπίτι του, γράφτηκε αυτό το τραγούδι του Παπαλάμπρου την αυλή. Οι απανταχού Ρωμυραίοι έδωσαν το παρόν και γιόρτασαν όλοι μαζί, τιμώντας τον Άγιο Νικόλαο τον Νέο. Ήρθαν ξένοι, ήρθαν ντόπιοι, ήρθαν κι από την Ευρώπη. Ήρθαν ξένοι, ήρθαν ντόπιοι, ήρθαν κι από την Ευρώπη. Ήρθανε μαύρα μου μάτια, ήρθανε τρία παλικάρια. Μια ιστορία γεμάτη περηφάνεια, η οποία τιμήθηκε δέοντος και με το παραδοσιακό πανηγύρι που διοργάνωσε ο Πολιτιστικός Σύλλογος το Παλιό Ρωμήρι. Ο Σύλλογος κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, γιορτάζουμε τον Άγιο Νικόλαο τον Νέο, τον Ελληνεμουνένης, παρουσία πλήθους κόσμου, τον οποίο και να ευχαριστούμε για την παρουσία του κάθε χρόνο. Ο Σύλλογος απαρτίζεται από κυρίως νέους ανθρώπους, ειδικά το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, όπου στόχο έχει να διατηρήσει την παράδοση. Την Κυριακή το πρωί είχε προηγηθεί ο όρθρος και η πανηγυρική Θεία Λειτουργία με αρτοκλασία. Ισίων του χωρίου, ο έδωκεν Ιακώβ Ιωσήφ το Υιό αυτού,